Επιστρέφουμε, φίλες και φίλοι, στην απασφάλιση, μέρος δεύτερο. Εξίσου σημαντικό, γιατί το κομμάτι που αφορά τον κατώτατο μισθό προφανώς και θα μας απασχολήσει, αλλά δεν είναι μόνο ο κατώτατος μισθός. Έχουμε κοντά μας, έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στο στούντιο της απασφάλισης τον κύριο Κώστα Μιλωνά, τον Γενικό Διευθυντή της Αντέκο. Ένας κορυφαίος όμιλος, κύριε Μιλωνά, σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Κορυφαίος όμιλος στα ζητήματα της αγοράς εργασίας, με παρουσία, αν δεν κάνω λάθος, σε 60 χώρες παγκοσμίως. Εσείς Γενικός Διευθυντής σε Ελλάδα και Βουλγαρία. Διορθώστε με εάν κάνω κάπου λάθος. Και σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, με παρουσία από το 2000 με υποκαταστήματα σε Αθήνα, σε Λεκανοπέδιο Αττικής δηλαδή, και σε Θεσσαλονίκη. Άρα με πολύ καλή γνώση του αντικειμένου και στα ζητήματα της αγοράς εργασίας ακόμα καλύτερη γνώση. Σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Σας ευχαριστώ που με καλέσατε, κύριε Αγγελόπουλο. Θέλω να ξεκινήσω. Αφήσαμε το προηγούμενο κομμάτι που μιλούσαμε για το ζήτημα με τον κατώτατο μισθό. Ένα ζήτημα που προφανώς και απασχολεί την ελληνική κοινωνία αρκετά και θα μας απασχολήσει και μάλλον όλο το Μάρτιο, μέχρι να καταλήξει η ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας στο ποια θα είναι η αύξηση, να την οριοθετήσουν και να την εφαρμόσουν από 1η Απριλίου. Τελικά, είναι αυτό το πιο σημαντικό θέμα? Μήπως τελικά πρέπει να κοιτάξουμε και άλλα ζητήματα σε ό,τι αφορά το κομμάτι της απασχόλησης στην Ελλάδα? Αυτή τη στιγμή τα δεδομένα αλλάζουν. Υπάρχει μία τάση ο εργαζόμενος να πάει προς εργασία, να αναζητεί καλύτερες αποδοχές. Ναι. Η έννοια του κατώτατου μισθού είναι πολύ καλή, υπάρχει, είναι για την προστασία των εργαζομένων, αλλά αυτή τη στιγμή, λόγω του κόστους ζωής, οι εργαζόμενοι αναζητούν αποδοχές πέραν της εθνικής γενικής. Είπατε μαγική λέξη σε ό,τι αφορά το κόστος ζωής, το αυξημένο κόστος ζωής και πόσο πια αυτό επηρεάζει τους εργαζόμενους στο πεδίο της έβρεσης εργασίας. Κοιτάξτε, το 79% των εργαζομένων σε πρόσφατη έρευνα που έχουμε βγάλει μας δηλώνει ότι έχει επηρεαστεί πολύ το κόστος ζωής του. Τι συνεπάγεται αυτό? Αναζητεί σαν προτεραιότητα πλέον είναι το οικονομικό πακέτο αποδοχών, ναι, βέβαια, το μέγεθός του, και θεωρώ ότι κάπου τα δεδομένα μας έχουν ξεπεράσει. Γιατί εννοώ πάνω σε αυτό? Ότι βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές θέσεις εργασίας οι οποίες δυσκολεύονται οι εταιρείες να τις καλύψουν, ειδικά όταν πρόκειται να συζητήσουν για το κατώτατο μισθό. Γιατί δεν πάει ο κόσμος να εργαστεί με όρους κατώτατου μισθού, με όρους βασικών αποδοχών στον ιδιωτικό τομέα? Όχι, όσο προχωράμε βλέπουμε ότι όλο και περισσότερο ζητάνε καλύτερες αποδοχές οι εργαζόμενοι. Βλέπουμε τι έχει συμβεί σε άλλες οικονομίες, σε άλλες χώρες. Ακόμα και σε γειτονικές μας χώρες, όπως είναι η Ρουμανία, όπως είναι χώρες του Βαλκανίου. Έχουν θεσπίσει εδώ και χρόνια κάποιον κατώτατο μισθό. Αυτή τη στιγμή όμως οι εργαζόμενοι, και θα μιλήσω κυρίως για κάποιον ανειδίκευτο, είναι ελάχιστες θέσεις που καλύπτονται με τον κατώτατο μισθό. Οι αμοιβές πιο ψηλά δηλαδή. Οι αμοιβές είναι 20-30% πιο ψηλά, περισσότερο από αυτό που οριοθετεί το κράτος και οι κοινωνικοί εταίροι στις συγκεκριμένες χώρες, για να μπορέσει κάποιος να πάει προς εργασία. Άρα είναι σημαντικό το κίνητρο για να μπορέσουμε να πετύχουμε καλύτερη θέση εργασίας, το κίνητρο που ονομάζεται αυξημένο κόστος ζωής. Να το δούμε από τη θετική πλευρά, γιατί προφανώς το αυξημένο κόστος ζωής κυρίως έχει αρνητική χρειά, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, το αυξημένο κόστος ζωής, να πάω κάπως διαφορετικά να το αποθετηθώ, ότι όταν μιλάμε για το βασικό μισθό, μιλάμε για έναν μισθό που καλύπτει τις βασικές σου ανάγκες, και όταν βλέπουμε τα τρόφιμα, την εξέλιξη των ανατιμήσεων στα τρόφιμα, είναι λογικό ότι ο εργαζόμενος χρειάζεται ένα μεγαλύτερο εισόδημα για να ανταπεξέλθει. Δεν μπορεί με τον κατώτατο μισθό να ανταπεξέλθει στις βασικές του ανάγκες. Είμαστε στην αρχή ενός φαινομένου όπου ο εργαζόμενος δεν θα δέχεται να προσφέρει την εργασία του με το βασικό μισθό. Αυτό πιστεύω ότι θα το δούμε. Άρα οι κενές θέσεις εργασίας στον ιδιωτικό τομέα θα αυξάνονται όσο θα περνάει ο καιρός, από τη στιγμή που ο εργαζόμενος δεν θα δέχεται να καλύψει θέσεις εργασίας με το βασικό μισθό. Αν μου επιτρέπετε, είναι σχετικό, διότι πιστεύω και ήδη βλέπω ότι υπάρχουν αρκετές εταιρείες που αντιδρούν, προχωρούν σε αύξηση του κατώτατου του εσωτερικού μισθού. Αντιλαμβάνονται το προφανές δηλαδή αυτό που συζητούμε? Αντιλαμβάνονται ότι η κατάσταση έχει αλλάξει. Η Ελλάδα προέρχεται από μια δεκαετία κρίσης περίπου, όπου οι επιχειρήσεις
προσπάθησαν πάρα πολύ να ανταπεξέλθουν. Δείχνουν ότι τα πράγματα και λόγω του δημογραφικού είναι ένας παράγοντας ο οποίος... Θα το συζητήσουμε λίγο μετά. Θέλω να βάλουμε στην κουβέντα μας το πεδίο της έρευνας που έχει πραγματοποιήσει η Αντέκο. Μια πολύ αξιόλογη έρευνα. Ήρθε στη δημοσιότητα εκεί λίγο πριν από την αλλαγή του έτους. Αφορούσε την απασχολησιμότητα στην Ελλάδα. Τα στοιχεία είναι ενδεικτικά των όσων συζητάμε. Οι εργαζόμενοι πλήρους απασχόλησης στη χώρα βρίσκονται στο 56%. Αναφερθήκατε και εσείς στην επίδραση που υπάρχει στο σχέση με το αυξανόμενο κόστος ζωής, είναι στο 79%, δηλαδή σχεδόν 8 στους 10. Το πεδίο της έβρεσης εργασίας με καλύτερες οικονομικές συνθήκες. 67% επιλέγουν Ελλάδα, 16% επιλέγουν εξωτερικό, που σημαίνει ότι έχει κλείσει το παράθυρο του να φύγουν οι Έλληνες στο εξωτερικό. Ουσιαστικά κοιτούν εγχώρια πώς να μπορέσουν να καλύψουν την ανάγκη. Επίσης, σε μέτρια οικονομική κατάσταση, με ανησυχία για το μέλλον, πάνω από 1 στους 2, το 53%. Για το ύψος του μισθού, σχεδόν 1 στους 2, το 45% ανησυχεί. Εξοικονόμηση χρημάτων από καθημερινά είδη βρίσκεται στο 56%. Μείωση εξόδων για φαγητό στο 48%. Σκέψεις για αλλαγή εργοδότη στο 41%. Και προσδοκία προς τους εργοδότες, σχεδόν 8 στους 10 εργαζόμενους, το 78% ζητάει αύξηση μισθών. Αυτό που μόλις πριν από λίγο μας τονίσατε, κύριε Μιλωνά, ότι πλέον οι επιχειρήσεις, αρκετές από αυτές, αντιλαμβάνονται το προφανές και προχωρούν σε μια εσωτερική αύξηση των αποδοχών στους εργαζόμενους, έτσι ώστε να μπορέσουν να τους κρατήσουν στη θέση εργασίας και γιατί όχι να προσελκύσουν και άλλους για να καλύψουν τις κενές θέσεις που υπάρχουν. Αν μου επιτρέπετε να σημειώσω ότι και βάσει της έρευνας υπάρχει μεγάλη ανησυχία των εργαζομένων για τη μισθολογική τους κατάσταση αυτή τη στιγμή. Καλώς ή κακώς μας δηλώνουν στη συγκεκριμένη έρευνα ότι 5% του δείγματος της έρευνας θεωρεί ότι αμείβεται δίκαια. Σύμφωνα με την προσπάθειά του, με τις ώρες απασχόλησης. Με την προϋπηρεσία του. Με την προϋπηρεσία του και υπάρχει μια μεγάλη τάση κόσμος να αναζητεί δουλειά ή παθητικά. Και τι εννοώ με την έννοια παθητικά? Υπάρχουν οι σύμβουλοι που ψάχνουν προσωπικό, τα οργανωμένα τμήματα HR που ψάχνουν προσωπικό, να δέχονται προτάσεις για αλλαγή θέσεως εργασίας με βασική τους προτεραιότητα να αυξήσουν το μισθολογικό τους. Ανεξάρτητα εάν η αλλαγή στη θέση εργασίας μπορεί να στηρίξει ή όχι την επαγγελματική τους καριέρα. Τους ενδιαφέρει πρωτίστως να βελτιώσουν το μισθολογικό τους εδώ και τώρα. Ναι, αυτή τη στιγμή αυτή είναι η τάση. Όποιος μπορεί και συγκεράσει αυτά τα δύο, και την επαγγελματική του ανέλυξη, είναι δηλαδή μια θέση που σου προσφέρει συνεχώς νέες δεξιότητες, θα την έλεγα, είναι το ιδανικό. Από την άλλη, κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός στο τι θέλει να κάνει στην επαγγελματική του σταδιοδρομία. Για κάποιους είναι απλά απασχόληση, για άλλους είναι καριέρα. Ο καθένας αποφασίζει και πράττει τα δέοντα. Μήπως όμως τελικά η πίεση που ασκεί το αυξημένο κόστος ζωής οδηγεί τους εργαζόμενους ή ακόμα και τους εργοδότες σε επιλογή προσωπικού με βιασύνη, με αποτέλεσμα αυτές οι επιλογές να μην είναι και οι πλέον ενδεδειγμένες, να μην είναι και οι πλέον ποιοτικές? Και χάνουμε τελικά σε ανάπτυξη, χάνουμε τελικά σε ανταγωνιστικότητα, χάνουμε τελικά σε άλλα πεδία. Είναι όλα τόσο σχετικά. Δεν υπάρχει μια απάντηση σε αυτό που ρωτάτε. Διότι επιμένω ότι η προσωπικότητα του κάθε εργαζόμενου είναι διαφορετική. Το τι θέλει να κάνει στη ζωή του επαγγελματικά είναι εντελώς διαφορετικά. Κάποιοι αρκούνται και στα λίγα, κάποιοι θέλουν το παραπάνω, κάποιοι κοιτάνε το μέλλον τους και κοιτάνε κυρίως στις θέσεις που θα πάνε να συνδυάζονται με δεξιότητες, με απόκτηση νέων δεξιοτήτων που τελικά οδηγεί και σε καλύτερες αμοιβές. Άρα το ένα φέρνει το άλλο. Εδώ υπάρχει ένα δίπτυχο που αναδεικνύεται στην έρευνα και η Αντέκο πολλές φορές στο παρελθόν το έχει επισημάνει. Είναι το δίπτυχο ανάμεσα στις εργασιακές ευκαιρίες και στη μισθολογική ασφάλεια. Άρα αυτό είναι μια ιδεατή κατάσταση. Το ζήτημα είναι πώς μπορούμε αυτή την ιδεατή κατάσταση να την περάσουμε στην αγορά εργασίας. Και από τις δύο πλευρές. Και από την πλευρά των εργαζομένων και από την πλευρά των εργοδοτών. Ο ρόλος της Αντέκο εδώ είναι κρίσιμος. Ξέρετε, στη δουλειά μας προσπαθούμε να συγκεράσουμε τα θέλω των εργοδοτών, τα θέλω των εργαζομένων.
τα οποία πολλές φορές δεν συμβαδίζουν, διότι οι προσδοκίες είναι εντελώς διαφορετικές. Ασφαλώς. Αλλά βλέπω ότι όσο περνάνε τα χρόνια ο κόσμος ξέρει καλύτερα τι θέλει. Οι εργοδότες μπορώ να πω ότι έχουν κάνει άλματα τα τελευταία χρόνια όσον αφορά το τι προσφέρουν στο προσωπικό τους, και δεν μιλάω μόνο για μισθολογικά, για τις αυξήσεις που δίνουν, για την εταιρική κουλτούρα. Για λοιπές παροχές. Μιλάω κυρίως, βλέπω ιδίως τα τελευταία χρόνια που υπάρχει και μια σχετική έλλειψη κάποιων δεξιοτήτων, ότι κοιτάνε να αναπτύξουν το προσωπικό τους, οργανώνουν πολύ καλά τα τμήματα HR σε learning and development. Άρα λοιπόν μιλάμε για επανακατάρτιση των εργαζομένων. Ακριβώς. Έτσι ώστε να βελτιώσουν τις δεξιότητες. Η κατάρτιση μέσα στην εργασία. Η κατάρτιση μέσα στην εργασία. κτλ. Διαπιστώνετε ότι υπάρχει αυτό τα τελευταία χρόνια στο ελληνικό επιχειρήν? Όχι απλά υπάρχει, αλλά είναι και μονόδρομος. Διότι... Δεν έχουν άλλη επιλογή. Πρέπει να πάνε προς τα εκεί. Να σας πω κάτι που έχει συμβεί στην ελληνική κοινωνία, είναι ότι λόγω της δεκαετούς κρίσης χάσαμε και κάποιες δεξιότητες, τις οποίες οι εταιρείες προσπαθούν να επανακάμψουν με καινούριους εργαζόμενους. Καλούμαστε τώρα να τις αναπληρώσουμε όσο γίνεται με πιο ταχύς ρυθμούς. Ακριβώς. Στο πεδίο αυτό ξέρουμε ότι η ΔΥΠΑ στα προγράμματα κατάρτισης, και ο στόχος που έχει τεθεί είναι για 500.000 καταρτιζόμενους έως το 2025 σε εργαζόμενους και ανέργους. Και έως τώρα έχουμε φτάσει περίπου στα μισά της διαδρομής. Ενώ μόλις μπήκε το 2024, είμαστε περίπου κοντά στους 250.000. Εκτιμάτε ότι ο στόχος αυτός είναι εφικτός? Εκτιμάτε ότι αυτός ο στόχος θα βοηθήσει συνολικά τις επιχειρήσεις? Γιατί, επιτρέψτε μου να πω, η γκρίνια από την πλευρά των επιχειρήσεων, και όχι σε συγκεκριμένους κλάδους, σε πολλούς κλάδους, είναι μεγάλη για το πεδίο της έλλειψης προσωπικού για να καλύψουν θέσεις εργασίας. Κοιτάξτε, οι εσωτερικές εκπαιδεύσεις που κάνουν οι εταιρείες και τα οργανωμένα τμήματα HR είναι κάτι το οποίο εκεί πραγματικά αναπτύσσει τη δεξιότητα. Είναι σε θετική πλευρά αυτό που κάνει η ΔΥΠΑ, αλλά ο ιδιωτικός τομέας και οι εταιρείες οι οποίες προσφέρουν όλη αυτή την μεγάλη εκπαίδευση και on the job training, πέρα από θεωρητική εκπαίδευση και πρακτική εκπαίδευση, δίνουν άλλες δυνατότητες στον εργαζόμενο. Δίνουν πιο γρήγορα τις δεξιότητες, είναι αυτό που λέμε update με τα διεθνή πρότυπα, και είναι κάτι το οποίο όλο και περισσότερο βλέπω σε εταιρείες, με αποτέλεσμα να αυξάνονται γρήγορα οι δεξιότητες των Ελλήνων εργαζομένων. Ουσιαστικά είναι σαν να λέτε ότι πήραμε τη σκητάλη από το εξωτερικό, που το ξεκίνησα νωρίτερα. Εμείς βρεθήκαμε μέσα σε μια κρίση που μας άφησε λίγο πίσω και τώρα τρέχουμε και ακολουθούμε ουσιαστικά τα βήματα και θέλοντας να καλύψουμε το χαμένο έδαφος. Κοιτάξτε, το δημογραφικό στην Ελλάδα είναι καταλυτικό, ακόμα και στην εργασία. Οι δεξαμενοί υποψηφίων για μια θέση εργασίας συνεχώς βαίνει μειούμενοι. Οπότε οι εταιρείες έχουν να επιλέξουν από πολύ λιγότερους υποψηφίους χρόνο με το χρόνο. Οπότε, όταν δεν βρίσκουν τον κατάλληλο υποψήφιο σε κάποιες δεξιότητες, προσπαθούν να τον αντιμορφώσουν. Το κομμάτι με το δημογραφικό το έχουμε αναπτύξει και σε ξεχωριστή εκπομπή στο παρελθόν. Έχετε γνώση επί του αντικειμένου και το ερώτημα είναι ξεκάθαρο. Πώς μπορούν οι επιχειρήσεις να βρουν τον τρόπο εκείνο, να καλύψουν τις θέσεις εργασίας, περιορίζοντας ίσως και την δημογραφική απώλεια? Υπάρχουν δεξαμενές από εργαζόμενους που δεν έχουν αξιοποιηθεί όσο θα έπρεπε και μπορούν τώρα να δώσουν το κάτι παραπάνω, τώρα που η χώρα αντιμετωπίζει τόσο μεγάλο δημογραφικό πρόβλημα? Ανοίγεται ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, κυρία Αγγελόπουλα. Αυτή τη στιγμή ακόμα στην Ελλάδα είναι στα σπάργανα αυτό που θα πω, ότι ηλικίες άνω των 50-55 ετών δυσκολεύονται να προσληφθούν από κάποια εταιρεία. Δεν έχουν τις δεξιότητες ή οι επιχειρήσεις δεν τους προσλαμβάνουν σε αυτές τις ηλικίες? Επειδή οι εταιρείες επενδύουν σε έναν εργαζόμενο, είναι
υπάρχει η θεωρία ότι πρέπει να επενδύσει σε πιο νέο εργαζόμενο. Αλλά βλέπουμε ότι σε πολλές χώρες, και μιλάω πάλι ακόμα και για ανατολικές χώρες και όχι για τις δυτικές χώρες που έχουν λύσει αυτά τα θέματα εδώ και πολλά χρόνια. Καιρό, ναι. Βλέπω ότι, γιατί όλοι έχουν δημογραφικό θέμα, λίγο ή πολύ, βλέπω ότι υπάρχουν πολλές ευκαιρίες πλέον και για εργαζόμενους μεγαλύτερης ηλικίας. Ελπίζω ότι το ίδιο θα συμβεί και στην Ελλάδα, διότι πρέπει να αξιοποιήσουμε για τη γνώση που κατέχουν αυτοί οι άνθρωποι. Έχουν εμπειρία, αν μη τι άλλο. Πρέπει να τους αξιοποιήσουμε. Συν το γεγονός ότι εάν τους αφήσουμε να βγουν στη σύνταξη, έστω και με τα γενικά όρια ηλικίας όπως έχουν θεσμοθετηθεί πια, υπάρχει ο κίνδυνος να έχουμε απώλειες στο σύστημα σε ό,τι αφορά το πεδίο των εσόδων και αντίστοιχα να έχουμε αύξηση στο πεδίο των δαπανών. Όταν έχουμε δημογραφικό πρόβλημα, κάτι τέτοιο δεν βοηθάει. Μάλλον το αντίθετο, δεν νομίζετε? Κοιτάξτε, όχι μόνο θα προσφέρουν στο ασφαλιστικό σύστημα, αλλά θα προσφέρουν στην υγεία της κοινωνίας. Διότι συναντάω κατά καιρούς ανθρώπους με πάρα πολύ καλές δεξιότητες, οι οποίοι είχαν την ατυχία με την κρίση που περάσαμε στην Ελλάδα να βρεθούν εκτός εργασίας. Λόγω ηλικίας δεν ήταν η προτεραιότητα των εταιριών να προσλάβουν αυτές τις ηλικίες. Τα χρόνια λίγο πέρασαν και έμειναν εκτός, οπότε είναι λιγάκι ακόμα πιο δύσκολο να επανέλθουν. Αλλά βλέπω ανθρώπους με θέληση, ανθρώπους που θέλουν να προσφέρουν. Που είναι απολύτως ενεργοί στην ηλικία των 50, των 55. Και ξέρετε κάτι, έτσι, κύριε Αγγελόπουλε, αυτό που αλλάζει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι ένας όρος που χρησιμοποιείται στο εξωτερικό. Η αγορά μας πάει να γίνει candidate driven market, το οποίο σημαίνει ότι ο υποψήφιος θα έχει μεγαλύτερες απαιτήσεις. Οπότε όλες οι εταιρείες πρέπει να αυξήσουν τη δεξαμενή. Ακριβώς. Και έχουμε και το κομμάτι, αναφερθήκατε νωρίτερα, το κομμάτι των νέων ηλικιακά εργαζομένων, όπου και εκεί ίσως κάτι πρέπει να γίνει για να δημογραφικά να διορθωθεί η κατάσταση. Και μην ξεχνάμε φυσικά και την άλλη μεγάλη δεξαμενή, το κομμάτι των γυναικών. Να σας πω την αλήθεια ότι πλέον βλέπουμε ότι η γυναίκα έχει μπει πολύ δυνατά στην εργασία. Δεν βλέπω πλέον το θέμα που υπήρχε πριν κάποια πολλά χρόνια πριν στην Ελλάδα. Αμείβεται όμως όσο αμείβεται και ο άνδρας στην εργασία, κάνοντας το ίδιο πεδίο απασχόλησης? Σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό έχουν αλλάξει τα πράγματα και δεν ισχύει αυτό που ισχύει στο παρελθόν. Έχει βελτιωθεί η κατάσταση. Έχει βελτιωθεί και μάλιστα βλέπω ότι και σε ηγετικούς ρόλους πολλές γυναίκες με καταπληκτικές δεξιότητες να καταλαμβάνουν θέσεις και έρχεται μια ισορροπία πλέον σε κάθε εργασιακό. Έχουμε όμως και τα άλλα ζητήματα, γιατί η γυναίκα εργαζόμενη πολλές φορές είναι και σύζυγος, είναι και μητέρα και εκεί υπάρχουν παιδιά που πρέπει να μεγαλώσουν. Υπάρχει μια ευρύτερη λοιπόν πολιτική, κοινωνική πολιτική γύρω από το πεδίο της γυναίκας στην εργασία που έχει κάποια ζητήματα που πρέπει να διορθώσει. Το έχουν αντιληφθεί και στην κυβέρνηση και κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση. Διαπιστώνει και η Αντέκο ότι υπάρχει υστέρηση σε ένα τέτοιο πεδίο? Είναι μία γυναίκα που είναι μητέρα, σύζυγος και εργαζόμενη, έχει ένα τεράστιο βάρος να ανταπεξέλθει. Στο παρελθόν έχω διαβάσει κάποιο άρθρο μίας κυρίας, το τι περνάει ο άνθρωπος που προσπαθεί να τα καταφέρει σε 3 παιδεία. Ασφαλώς. Να αισθανθεί πετυχημένος και ολοκληρωμένος και στα 3 παιδεία. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα, αλλά βλέπω ότι η γυναίκα κατακτά πλέον απόλυτη ισοτιμία όσον αφορά την εργασία. Στο πεδίο αυτό όμως, στο πεδίο του να μπορέσει η γυναίκα και όχι μόνο, και οι υπόλοιπες δεξαμενές εργαζομένων να μπορέσουν να κινηθούν με μεγαλύτερη επιτυχία στον τομέα της αγοράς εργασίας, έρχεται η τηλεεργασία και ευρύτερα οι ευέλικτες μορφές απασχόλησης που μας έγιναν πιο γνωστές
μέσω της πανδημίας, έρχεται να καλύψει ίσως ένα κενό. Σε αυτό το πεδίο, το ελληνικό επιχειρήν ανταποκρίνεται θετικά ή δυσκολεύεται να βρει βηματισμό? Κοιτάξτε, αυτό που ξεκίνησε τον καιρό της πανδημίας έχει συνεχιστεί σε ένα μεγάλο βαθμό. Εγώ βλέπω ότι υπάρχει θέμα, υπάρχει ίσως και η ανάγκη σε κάποιες εταιρείες να επιστρέψουν το προσωπικό τους ως ένα βαθμό πίσω, πράγμα το οποίο ελάχιστο το κατορθώνουν. Υπάρχει σοβαρή αντίσταση, διότι η ζωή πολλών ανθρώπων προσαρμόστηκε σε ένα συγκεκριμένο μοτίβο. Σοβαρή αντίσταση από την πλευρά των εργαζομένων, λέτε? Από την πλευρά των εργαζομένων. Σημαντικό αυτό. Διότι πλέον είναι μεγάλο το χρονικό διάστημα, έμαθαν να δουλεύουν δι' αυτού του τρόπου, έστησαν τη ζωή τους, τις υποχρεώσεις τους. Ασφαλώς. Να το πεδίο που λέγαμε της γυναίκας, η οποία είναι εργαζόμενη και ταυτόχρονα μπορεί να είναι και μητέρα. Να πώς θα μπορούσε η τηλεργασία, ας πούμε, ή πώς μπορεί η τηλεργασία στην πράξη να δώσει λύση σε ένα τέτοιο πρόβλημα? Ξέρετε, είναι μεγάλο θέμα, πολυδιάστατο, αλλά αυτό το βλέπω κυρίως στους νέους. Που αντιδρούν. Οι νέοι αντιδρούν περισσότερο, ειδικά οι νεοσερχόμενοι στην αγορά εργασίας, απορρίπτουν θέσεις από τη στιγμή που δεν υπάρχει βρυδική εργασία. Δεν τους ενδιαφέρει τόσο ο μισθός, για να έρθουμε και στο ζήτημα το προηγούμενο που συζητάγαμε με τον κατώτατο μισθό ή τέλος πάντων με τα μισθολογικά στην αγορά εργασίας. Δεν τους ενδιαφέρει και τόσο, προτιμούν το πεδίο των ευέλικτων μορφών απασχόλησης. Να πω την αλήθεια, στις σημερινές συνθήκες είναι συνδυασμός. Συνδυασμός. Δηλαδή, είναι και ο μισθός, είναι και η υβριδική θέση εργασίας, αλλά υπάρχουν αρκετές θέσεις εργασίας. Αν έχουν να διαλέξουν κάτι ανάμεσα στα δύο οι νέοι. Είναι στην συγκρασία του καθενός. Και στο είδος του επαγγέλματος, ενδεχομένως, με τι ασχολούνται, με τι είναι αυτό και το μεράκι τους. ασχολούνται. Δεν υπάρχει μία απάντηση γι' αυτό. Πάντως, το πεδίο της τηλεργασίας και το πεδίο των ευέλικτων μορφών απασχόλησης, αν με επιτρέψετε, κουμπώνει και με το δημογραφικό. Θα βοηθήσει ενδεχομένως να υπάρξει μια λύση, όχι απόλυτη, αλλά έστω και μερική σε σχέση με το δημογραφικό πρόβλημα. Συμφωνώ μαζί σας και δεν είναι τυχαίο που πλέον το brain drain έχει περιοριστεί δραματικά και μάλιστα εκεί να πω ότι βλέπω και προσπάθειες brain gain που είναι ότι πιο υγιές το brain circulation. Ναι. Άνθρωποι να φεύγουν, παίρνουν δεξιότητες στο εξωτερικό, και να γυρνάνε να μας βοηθάνε να αποκτήσουμε στις εταιρείες μας στην Ελλάδα νέες δεξιότητες που έμαθαν στο εξωτερικό. Ασφαλώς. Είναι ότι πιο υγιές υπάρχει. Ασφαλώς. Βλέπω πολύ καλές προσπάθειες και σε αυτό το κομμάτι. Και αυτό που λέτε για την υβριδική εργασία, ναι, υπάρχουν μεγαλύτερες δυνατότητες όταν υποστηρίζουμε την υβριδική εργασία. Από την άλλη να σημειώσω ότι όταν μιλάμε για υβριδικές εργασίες υπάρχει κάτι το οποίο δυσκολεύει τις εταιρείες, είναι να περάσουν στον εργαζόμενο την εταιρική τους κουλτούρα. Ναι. Εκεί και να μπορεί από μακριά η ομαδικότητα είναι λίγο πιο δύσκολα. Σαφώς. Αυτό είναι ένα πεδίο στο οποίο πρέπει να υπάρξει αυτό που ονομάζουμε πεδίο ισορροπίας ανάμεσα στο ένα και στο άλλο. Ισορροπίας. Κύριε Μιλωνά, θέλω να σας ευχαριστήσω ειλικρινά για τη συνέντευξη που μας παραχωρήσετε, για την παρουσία σας στην απασφάλιση. Φίλες και φίλοι, ήταν ο κύριος Μιλωνάς, ο κύριος Κώστας Μιλωνάς, ο Vice President, ο Γενικός Διευθυντής της Αντέκο, μιας εταιρείας που επί σειρά ετών δραστηριοποιείται στο κομμάτι της αγοράς εργασίας, με εμπειρία στο αντικείμενο. Δεσμευτείτε, κύριε Μιλωνά, θα σας έχουμε και άλλη φορά μαζί μας, γιατί τα ζητήματα που αναδεικνύουμε δεν χάνουν την επικαιρότητα, δεν χάνουν την επαφή τους με την επικαιρότητα. Θέλουμε να σας έχουμε κοντά μας. Το feedback που μας δίνετε από τις έρευνες που κάνετε είναι πολύτιμο και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Με μεγάλη μου χαρά. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, η απασφάλιση έφτασε στο τέλος της. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά. Καλό μεσημέρι.